Αγαπητό ημερολόγιο, με συγχωρείς που δεν έχω γράψει τόσο καιρό. Η αλήθεια είναι πως συνέβησαν πολλά και δεν ήξερα πώς να τα εκφράσω. Μετά τις 24 Μαρτίου του 1999, την τελευταία φορά που σου έγραψα, οι βομβαρδισμοί έγιναν πλέον συχνό φαινόμενο. Εκατοντάδες στρατιώτες αλλά και πολίτες έδωσαν τη ζωή τους εκείνο τον καιρό. Αυτό που παλαιότερα γνώριζα ως πραγματικότητα είχε πλέον χαθεί. Πλέον, οι όμορφοι δρόμοι του Λέσκοβατς είχαν μετατραπεί στο απόλυτο χάος. Ο κόσμος έτρεχε να σωθεί πανικόβλητος, ψάχνοντας για τους δικούς του ανθρώπους. Στρατιώτες προσπαθούσαν μάταια να συντονίσουν το χάος, αλλά κατά βάθος ήξεραν πως δεν γινόταν. Τίποτα και κανένας δεν μπορούσε να βάλει τέλος. Οι ισχυροί είχαν αποφασίσει πως αυτό έπρεπε να γίνει και αυτό θα γινόταν. Ήταν Απρίλιος όταν αποφασίσαμε με τον σύζυγό μου να εγκαταλείψουμε την πόλη και να έρθουμε στη δική του πατρίδα, την Ελλάδα. Εγώ αρχικά δεν ήθελα. Φοβόμουν. Δεν μιλούσα καν τη γλώσσα. Δεν ήξερα κανέναν. Βλέποντας όμως την κόρη μου, τόσο ευάλωτη και ανυπεράσπιστη, κατάλαβα πως δεν είχα άλλη επιλογή. Έπρεπε να βάλω τις ανησυχίες μου στην άκρη και να την προστατεύσω. Πολλά λεωφορεία ερχόντουσαν κατά καιρούς από άλλες χώρες, οπότε δεν θα ήταν δύσκολο. Μια εβδομάδα μετά ήμασταν έτοιμοι να φύγουμε. Μάζεψα τα πράγματά μας, κράτησα την κόρη μου στην αγκαλιά μου και ξεκινήσαμε να φύγουμε. Ο κόσμος ήταν ήδη μαζεμένος κοντά στα λεωφορεία και αποχαιρετούσε αυτούς που έμεναν πίσω. Ξαφνικά ακούστηκε ένας ήχος γνώριμος. Σιρήνες. Ξέραμε τι σήμαινε αυτό. Βομβαρδισμός. Κράτησα την κόρη μου ακόμα πιο σφιχτά και άρχισα να τρέχω προς τα καταφύγια. Μέσα στο πλήθος έχασα το σύζυγό μου. Όταν πλέον ώρες μετά βγήκαμε, είχα ένα κακό προαίσθημα. Λίγα λεπτά αργότερα κατάλαβα γιατί. Ένας στρατιώτης δακρυσμένος με πλησίασε λέγοντάς μου απλώς «Λυπάμαι, είναι νεκρός». Από μακριά ακούστηκε μια τσιρίδα. Κι όμως, ήμουν εγώ που τσίριζα. «Δεν υπάρχει χρόνος για τέτοια», είπα μέσα μου. «Πρέπει να σώσεις το παιδί». Φεύγοντας, κράτησα την εικόνα αυτής της όμορφης πόλης όπως εγώ την ήξερα. Έριξα μια τελευταία ματιά για να δω ένα σωρό αποστάχτες και κατεστραμμένα τσιμέντα. Κατάλαβα πως αυτή η όμορφη πόλη στα νότια της Σερβίας είχε αλλάξει και θα της έπαιρνε καιρό να συνέλθει. Και είχα δίκιο. Τόσος καιρός πέρασε και ακόμα δεν μπορώ να το δεχτώ. Τόσο αίμα και πόνος για την ικανοποίηση παγκόσμιων συμφερόντων. Πείσμωσα, έπρεπε να επιβιώσω για το καλό της κόρης μου. Ακόμα μου έρχονται εικόνες από το βομβαρδισμένο τοπίο του Λέσκοβατς. Η κόρη μου, κι ας ήταν μόλις 2 μηνών, έκλαιγε σπαρακτικά. Κάθε άνθρωπος που το έχει ζήσει από κοντά, ακόμα και ένα νεογέννητο μωρό, μπορεί να καταλάβει πόσο τρομακτικό και απάνθρωπο είναι να βλέπεις τη χώρα σου κατεστραμμένη. Κάθε φορά που προσπαθώ να ξεχάσω, συνειδητοποιώ πως αυτό είναι αδύνατον. Πρέπει να μάθω να ζω κουβαλώντας μέσα μου τη φρίκη αυτών των γεγονότων.